Λοιπόν, αυτό που θα ήθελα να δείξω στον κόσμο, σήμερα έχουμε λίγο χρόνο και είπαμε να κάνουμε αυτό το βιντεάκι σαν χόμπι και να δείξω στον κόσμο, σε αυτούς που ενδιαφέρονται εν πάση περιπτώσει, για ένα σύστημα το οποίο εμπιστεύτηκα και έβαλα στο ξυλοκοπτικό μου. Το σύστημα αυτό ονομάζεται, είναι βασικά της εταιρείας Oregon, είναι το λεγόμενο PowerSharp της Oregon. Το PowerSharp είναι ένα σύστημα το οποίο αντικαθιστά τη λάμα αλλά και την αλυσίδα του ξυλοκοπτικού με αποτέλεσμα να βάλει μια νέα τεχνολογίας λάμα σύστημα το οποίο έχει καλύτερη απόδοση στην κοπή, αλλά το καλύτερο είναι ότι η αλυσίδα αυτή είναι αυτοκονιζόμενη. Δηλαδή τα δόντια, αν δεν ξέρω αν μπορεί να το δείξει ο φακός, είναι διαφορετικά σε σχέση με άλλα ξυλοκοπτικά. Και επειδή μοιάζουν σαν τα δόντια του χαρχαρία, το ονομάζει PowerSharp. Στα αγγλικά σημαίνει sharp, σημαίνει χαρχαρίας. Αυτό βέβαια είναι ένα μικρό μηχανάκι κλαδευτικό, το οποίο μετά από πολύ μεγάλο αγώνα απόκτησα. Είναι πολύ εύχριστο. Το TAF 425 της Husqvarna. Και τότε όταν το αγόρασα αποφάσισα να του βάλω αυτό το σύστημα, το PowerSharp. Όπως είπα λοιπόν, αυτό το σύστημα είναι αυτοκονιζόμενη η αλυσίδα, δηλαδή δεν χρειάζεται όταν φαγωθούν τα δόντια της αλυσίδας να τη βγάλουμε ή να πάμε σε κάποιο ειδικό ή να τη λιμάρουμε κι εμείς οι ίδιοι. Βάζουμε ένα σύστημα, ένα εξάρτημα εδώ μπροστά, το οποίο θα το δούμε, θα σας το δείξω, και βάζοντας μπροστά, ενώ είναι σε κίνηση το μηχανάκι, γυρίζοντας η αλυσίδα, αυτοκονίζεται. Το σύστημα αυτό, βέβαια εδώ έχει λίγα λάδια και έχει λερωθεί λίγο το... Έχω λερωθεί γιατί έχει λάδι και ροκανίδια. Το σύστημα αυτό είναι, που το έχω βάλει, μισό λεπτάκι, να το φέρω. Εδώ είμαστε. Το σύστημα αυτό είναι αυτό εδώ. Τι είναι τώρα αυτό εδώ? Αυτό μπλοκάρει πάνω στην αλυσίδα, δηλαδή εδώ, θα το δείξω πώς. Και τι έχει μέσα? Έχει εδώ μια ειδική πέτρα, η οποία καθώς περνάνε τα δόντια από εδώ, κονίζονται. Και φανταστείτε τώρα να είστε σε κάποιο μέρος που κλαδεύετε, όπως τις ελιές που έχουμε εμείς εδώ στην Κρήτη, να πιάσει κάποιο σύρμα η αλυσίδα, μία πέτρα κατά λάθος και να χρειαστεί να την κονίσετε. Τι θα πρέπει να κάνετε? Θα πρέπει να την βγάλετε, να κρατάμε γύμα, να την λιμέρνουμε, να χάνουμε χρόνο. Ενώ με αυτό το σύστημα, μέσα σε 3 λεπτά η αλυσίδα κόβει, ξηράφει από την αρχή, σαν να είναι καινούργια. Αυτό το σύστημα πώς τους γίνεται? Ανοίγουμε εδώ έχει μια ασφάλεια, το βάζουμε εδώ, κουμπώνει, για να το πω κουμπώνει, να σκουπιστούμε και λίγο γιατί τα λάδια μας εδώ, δεν κόψε, παραλίγο να με κόψει. Αυτό εδώ είναι. Αυτό μπαίνει εδώ πέρα, καθώς γυρίζει η αλυσίδα κονίζεται. Αλλά δεν αρκεί μόνο να γυρίζει, δηλαδή δεν χρειάζεται αρκεί να το βάλουμε το μηχανάκι μπροστά να γυρίζει η αλυσίδα. Πρέπει το έμβολο αυτό εδώ να πιέζεται. Καθώς πιέζεται αυτό εδώ, στην ουσία τι κάνει? Πιέζει την πέτρα που έδειξα προηγουμένως, την ειδική πέτρα αυτή που είναι κυκλική σαν ημισφαίριο, πάνω στο δόντια, πάνω στα ειδικά αυτά δόντια και τα κονίζει. Εντάξει. Με αποτέλεσμα τα δόντια πάλι να είναι ξηράφι, σαν να είναι καινούργια αλυσίδα. Αυτό βέβαια δεν μπορεί να γίνεται συνέχεια. Δηλαδή κάποια στιγμή θα φθαρεί η αλυσίδα.
Πόσα ακονίσματα έχουμε, δηλαδή πόσο καιρό μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτή την αλυσίδα. Φυσικά αυτή είναι η απάντηση που εξαρτάται από τη χρήση και το τι κόβουμε κάθε φορά από τη χρήση, με τη χρήση του ξυλοκοφτικού. Ο κατασκευαστής του συστήματος αυτός εδώ της Oregon λέει ότι η αλυσίδα υποστηρίζει μέχρι 12 με 14 ακονίσματα. Πώς γίνεται το ακόνισμα? Είπαμε, το πιέζουμε από εδώ, στο πάτωμα, ή σε κάποιο στέρεο μέρος, το πιέζουμε εδώ με δύναμη, πατάμε τον γκάζ στο μέγιστο και το πιέζουμε κάτω για 4 δευτερόλεπτα. Αυτό τουλάχιστον λέει ο κατασκευαστής. Δηλαδή ο κατασκευαστής λέει, βάζουμε στο μέγιστο την ισχύ του μηχανακιού, του κινητήρα και πιέζουμε το έμβολο αυτό εδώ στο χώμα, στο πάτωμα ή σε κάποια ηλιά, ώστε να πιέσει το έμβολο αυτό εδώ την πέτρα και κατ' επέκταση πέτρα να πιέσει τα δόντια ώστε να γίνει το ακόνισμα. Αυτό βέβαια λοιπόν ο κατασκευαστής λέει ότι είναι 12 έως 14 ακονίσματα. Βάσει τις εμπειρίες μου όμως, εγώ θεωρώ ότι αυτό είναι πάρα πολύ. Δηλαδή, ενώ έτσι το έκανα και εγώ, δηλαδή πίεζα κάθε φορά που ήθελα να κονίσω την λάμα, την αλυσίδα, πίεζα 4 δευτερόλεπτα. Βέβαια διαπίστωσα ότι τα 4 δευτερόλεπτα είναι υπέρα αρκετά για να κονιστεί η αλυσίδα. Με αποτέλεσμα να φύρεται το δόντι περισσότερο από ό,τι θα ήθελα. Μισό λεπτάκι. Κάνω ένα βίντεο εδώ. Με αποτέλεσμα το δόντι να φύρεται περισσότερο από το κανονικό. Εγώ λοιπόν βάσει τις εμπειρίες μου διαπίστωσα ότι έστω και 1-2 δευτερόλεπτα είναι αρκετά ώστε να κονιστεί η λάμα χωρίς να έχω το ίδιο αποτέλεσμα. Άρα λοιπόν όσοι έχουν αυτό το σύστημα, προτείνω το ακόνισμα να μην γίνεται 4 δευτερόλεπτα που προτείνει ο κατασκευαστής, αλλά να γίνεται 1 με 2 δευτερόλεπτα. Με κανονική πίεση. Με κανονική πίεση. Και θα έχουμε το ίδιο αποτέλεσμα. Αυτό βγαίνει πάρα πολύ εύκολα. Έτσι. Από ό,τι θα δείτε εδώ βέβαια στην πέτρα, αν μπορεί να τη δείξει ο φακός, έχει ήδη από τα ακονίσματα που έχω κάνει, ήδη έχει δημιουργηθεί έτσι ένα στρώμα, φαίνεται η φθορά της. Εντάξει, φαίνεται η φθορά της. Άρα λοιπόν, βασικά είναι πάρα πολύ εύκολο, γιατί φανταστείτε τώρα, ανά πάσα στιγμή έχετε κονισμένη την αλυσίδα του ξυλοκοφτικού σας. Η Oregon συνεργάζεται με τη Husqvarna. Άρα λοιπόν οποιοδήποτε μοντέλο της Husqvarna ή ξυλοκοφτικό έχετε, μπορείτε να αντικαταστήσετε τη λάμα. Εγώ αν θυμάμαι καλά τότε το είχα πάρει γύρω στα 40 ευρώ καινούριο, αλλά ποια διαφορά ότι δεν αγόρασα τη λάμα, την original, τη μαμίσια όπως λέμε, την εργοστασιακή της Husqvarna, άφησα από το κατάστημα που το έχω αγοράσει, άφησα στο κατάστημα μου, κράτησαν την λάμα της Husqvarna και μου την αντικατέστησαν, και την αλυσίδα φυσικά, και μου την αντικατέστησαν με αυτή εδώ. Και είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος. Ένα άλλο σημαντικό που προτείνει η Husqvarna είναι το λάδι της αλυσίδας. Το λάδι της αλυσίδας πρέπει να είναι ειδικό για την αλυσίδα. Συνήθως εμείς εδώ και από μικρός έβλεπα παραδείγματος χάρη τον πατέρα μου να χρησιμοποιεί λάδι καμένο αυτοκινήτου ή λάδι χρησιμοποιημένο ή εν πάση περιπτώσει οποιοδήποτε λάδι βρίσκαμε, το βάζαμε στο ξυλοκοφτικό, στην αλυσίδα για να δουλέψει. Αυτό δεν είναι, βάσει τις εμπειρίες μου, αποδείχθηκε τεράστιο λάθος. Γιατί εκτός του ότι δεν λιπαίνεται η αλυσίδα σωστά, έτσι, από ό,τι θα δείτε, εδώ η αλυσίδα εφάπτεται πάνω στη λάμα. Υπάρχει λοιπόν μια εσοχή του δοντιού, η οποία κρύβεται μέσα στην εγκοπή της λάμας. Εκεί λοιπόν πρέπει να κυκλοφορεί λάδι. Αυτό το λάδι πρέπει να είναι ποιοτικά καλό. Και το λάδι γιατί είναι λάδι, γιατί πρέπει να λιπαίνει. Είναι λιπαντικό.
Αν λοιπόν εγώ βάλω καμένο λάδι στην αλυσίδα, τότε κατ' επέκταση τι θα γίνει? Θα υπερθερμανθεί η αλυσίδα και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να φθαρεί εκτός από η αλυσίδα της κοπής, να φθαρθεί και ο κρίκος μεταξύ της αλυσίδας. Με αποτέλεσμα να υπάρχει κενό και να χαθεί η δύναμη αλλά και η αποδόση της αλυσίδας. Άσχετα βέβαια ότι μπορεί κάποια στιγμή να σπάσει και η αλυσίδα από τη θερμοκρασία και να μας χτυπήσει με πάρα πολύ απρόβλεπτες συνέπειες. Άρα λοιπόν πάντοτε βάζουμε ειδικό λάδι για την αλυσίδα. Υπάρχει λάδι για αυτή τη δουλειά. Και μάλιστα όχι οποιοδήποτε λάδι αυτοκινήτου, δηλαδή δεν αρκεί να βάλουμε κάποιο καινούριο λάδι, παραδείγματος χάρη 20, 15, βαλβολίνες, 30, δεν ξέρω τι. Πρέπει να βρούμε ειδικό λάδι για την αλυσίδα. Εγώ βέβαια χρησιμοποιώ αυτό που μου πρότειναν ο κατασκευαστής και το χρησιμοποιώ και είναι πάρα πολύ καλό. Θα σας δείξω τώρα ένα δευτερόλεπτο, με συγχωρείτε. Εδώ είναι πάλι. Χρησιμοποιώ αυτό εδώ. Αυτό εδώ είναι ένα λιπαντικό λάδι ειδικό για τις αλυσίδες. Είναι ειδικό για τις αλυσίδες. Γράφει βέβαια φυσικά και για ελληνικά, λέει ορυκτό λάδι αλυσίδας υψηλής ποιότητας για λησοπρίωνα. Είναι ειδικό. Ποια είναι η διαφορά τώρα αυτού εδώ του λαδιού και γιατί το χρησιμοποιώ, έτσι? Γιατί είναι καλό. Για να το δούμε, να βάλουμε λίγο εδώ. Για να δούμε, να σκουπιστούμε και λίγο. Γιατί αυτό το λάδι είναι καλό? Γιατί είναι καλό για την αλυσίδα. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Γιατί είναι σαν κολόδες. Το μυστικό λοιπόν του λαδιού της αλυσίδας είναι να είναι κολόδες, να κολλάει. Με αποτέλεσμα, όταν αυτό το λάδι φτάσει από την τρόπα λαδιού στην αλυσίδα, να μην εξφενδονίζεται λόγω της φυγόκεντρου κίνησης της αλυσίδας. Δηλαδή να μην το πετάει εύκολα, αλλά να παραμένει με την κολώδη αυτή η ουσία που έχει στην αλυσίδα και να περιφέρεται μέσα στην αλυσίδα. Δηλαδή να παραμένει περισσότερο χρόνο το λάδι πάνω στην αλυσίδα. Σε σχέση με άλλα λάδια αυτοκινήτου που βάζουμε πολύ, και εγώ έχω βάλει προσωπικά, και εγώ έχω βάλει λάδια αυτοκινήτου, δεν ήξερα. Βέβαια, ένα άλλο κακό συμβάν που μου έχει τύχει είναι ότι χρησιμοποιώντας λάδια αυτοκινήτου ή καμένα λάδια σε κάποιο άλλο ξυλοκοφτικό, πιο παλιό που είχε ο πατέρας μου, το αποτέλεσμα ήταν ποιο? Εκτός από την αλυσίδα του να φθήρεται, αλλά και τη λάμα, να μου χαλάσει και η ντρόμπα λαδιού που δίνει λάδι στην αλυσίδα. Γιατί το καμένο λάδι δεν έχει την λιπαντική ιδιότητα, άρα λοιπόν καίει τις τσιμούχες, καίει τα ελάσματα, καταστρέφει τα ελάσματα από την κίνησή τους, αλλά καίει και το πλαστικό, το κάθετη πλαστικό που υπάρχει μέσα στην τρόμπα, και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να μην ρουφάει και να μην στέλνει να τρώει. Αυτή τη στιγμή έχω ένα ξυλοκοφτικό που δουλεύει, αλλά δεν στέλνει η τρόμπα λαδιού λάδι στην αλυσίδα. Με αποτέλεσμα να υπερθερμαίνεται η λάμα, να διαστέλλεται λόγω θερμοκρασίας, και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα, εφόσον γίνει διαστολή, να μπλοκάρει η αλυσίδα. Και φυσικά εγώ το βρήκα στο εμπόριο για να την αγοράσω και μου λέει ο κατασκευαστής ένα ιταλικό ξυλοκοφτικό, αλυσοπρίωνο, λέει 100 ευρώ. Και 20 και 40 ευρώ να το στείλω, να τη στείλουν από την Ιταλία την τρόπο αυτή, με αποτέλεσμα 100 δεν συμφέρει. Θα μπορούσα να πάρω ένα καινούργιο τη Husqvarna με 180 ευρώ. Δεν συμφέρει δηλαδή να το φτιάξω. Μόνο αν τύχει να βρω κάποιο άλλο ξυλοκοφτικό, να του τζιμπήσω, όπως λέμε, την τρόπα και να χρησιμοποιήσω την ίδια. Άρα λοιπόν, για να κλείσω με αυτό, το βίντεο αυτό το έκανα για χόμπι, ούτε για να κερδίσω χρήματα, ούτε για κάποιο άλλο λόγο. Το έκανα
και να δείξω σε κάποιους ότι μπορούν να χρησιμοποιήσουν αυτό το σύστημα. Ίσως υπάρχουν και άλλα συστήματα που είναι καλύτερο για την δουλειά τους. Άρα, χουσβάρνα, ξυλοκοφτικό, μια μικρή περίληψη, χουσβάρνα, ξυλοκοφτικό, σε αντικατάσταση της λάμας χουσβάρνα που έχει από τη μάνα του, με μια άλλη λάμα της Oregon, της εταιρείας Oregon. Αν δεν κάνω λάθος, η εταιρεία αυτή είναι καναδική, καναδέζικη, δεν ξέρω. Η ειδική αλυσίδα που είναι σαν το δόντια του χαρχαρία, όπως λέμε, αυτοκονιζόμενο σύστημα, το οποίο το προσαρμόζουμε, κονίζεται η αλυσίδα άμεσα μέσα σε 3-4 δευτερόλεπτα, όπως λέει ο κατασκευαστής. Ο κατασκευαστής, είπαμε, λέει 4 δευτερόλεπτα πίεση της αλυσίδας στο σύστημα τρόχισης της αλυσίδας. 4 δευτερόλεπτα. Βέβαια, εγώ βάσει της εμπειρίας μου προτείνω να είναι 1 έως 2, είναι υπεραρκετό το 1 έως 2, με αποτέλεσμα αντί για να έχουμε 13 έως 15 ακονίσματα που λέει ο κατασκευαστής, τα ακονίσματα αυτά να διπλασιαστούν και να έχουν και έως και 30 ακονίσματα. Συγκεκριμένα, αυτή την αλυσίδα, με αυτή την αλυσίδα, εγώ έχω κόψει περίπου 15, να πω, όχι 15, 20 τόνους ξύλα. 20 τόνους ξύλα. Την αλυσίδα αυτή ξερά, χλωρά, σε χώμα έχει μπει η αλυσίδα, ακόμα και σύρμα έχει βρει. Και η αλυσίδα αυτή είναι ακόμα, την έχω κονίσει μόνο την έχω κονίσει 5 φορές. 5 φορές την έχω κονίσει την αλυσίδα. Σε διάρκεια τριετίας. Δηλαδή σε 3 χρόνια εγώ την έχω κονίσει αυτή την αλυσίδα μόνο 5 φορές. Και αυτό το μηχανάκι είναι από τα μικρά της χουσβάρνα. Και έχω κόψει τουλάχιστον 15 τόνους ξύλα με αυτό το μηχανάκι. Άρα λοιπόν συμφέρει. Χρησιμοποιούμε επίσης λάδι ειδικό. Δεν χρειάζεται να είναι αυτή η συγκεκριμένη μάρκα. Ένα οποιοδήποτε λάδι ειδικό για αλυσίδα. Για ποιο λόγο? Για τον λόγο ότι το λάδι αυτό της αλυσίδας είναι κολλώδες. Κολλάει, παραμένει πάνω στη λάμα περισσότερο χρόνο, με αποτέλεσμα να λιπαίνεται καλύτερα η λάμα μαζί με την αλυσίδα και να μην ζεσταίνεται τόσο πολύ, να μην δημιουργούνται διαστολές και να μην έχουμε τριβή και φθορά στην αλυσίδα. Βέβαια, θέλω να ανοίξω μια παρένθεση εδώ. Το σύστημα αυτό δεν κόβει τα πάντα. Βέβαια, σε ξύλα, ξερά, δεν το έχω δοκιμάσει όπως θα ήθελα. Θα το δοκιμάσω τις επόμενες ημέρες, γιατί έχω κάποια ξύλα να κόψω. Αλλά από ό,τι λέει ο κατασκευαστής και από ό,τι έχω ακούσει, δεν είναι καλό για να κόβει αμυγδαλιές. Δηλαδή, το σύστημα αυτό είναι καλό για όλα τα είδη των ξυλίας, για όλα τα είδη ξύλου, εκτός από αμυγδαλιά. Γιατί η αμυγδαλιά είναι πάρα πολύ δυνατό και έχει ίνες. Και τα δόντια είναι έτσι, τα οποία κόβουν από πάνω με αποτέλεσμα να μπλοκάρουν, όπως μου έχουν πει και εμένα, δεν έχω δοκιμάσει. Και έτσι κινδυνεύει να φθαρθεί η αλυσίδα πάρα πολύ γρήγορα. Τουλάχιστον έτσι μου έχουν πει από το κατάστημα το οποίο αγόρασα το ξυλοκοφτικό. Άρα λοιπόν τις αμυγδαλιές τις κόβουμε με το απλό σύστημα και όχι με τις Oregon. Αυτά ήθελα να πω. Το βίντεο αυτό, επαναλαμβάνω, το έκανα από χόμπι. Ήθελα να το κάνω. Υπάρχουν κάποιοι, γιατί και εγώ όταν ασχολήθηκα με αυτό έψαχνα στο YouTube πληροφορίες. Το έκανα λοιπόν για κάποιον φίλο ο οποίος θα ήθελε να αποκτήσει κάποιες γνώσεις, χωρίς να ψάχνετε και χωρίς να ρισκάρει να ξοδέψει χρήματα για κάτι. Προτείνω λοιπόν, το προτείνω ανεπιφύλακτα αυτό το σύστημα. Με έχει βολέψει πάρα πολύ και αυτά δεν έχω τίποτα άλλο. Το βίντεο αυτό θα μπει στο YouTube και ελπίζω να αρέσει και να μην έχω αρνητικά σχόλια από φίλους, προσωπικούς φίλους, να γελάνε και να χαριτολογούν σχετικά με το βίντεο. Κάτι άλλο, δεν έχω τίποτα άλλο να πω. Πάντοτε φυλάζουμε το σοφρίωνό μας, να είμαστε και νοικοκύριδες. Και αυτά. Σας χαιρετώ λοιπόν. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο και ελπίζω φυσικά αυτά που είπα και υπόθηκαν να σας φανούν χρήσιμα. Αυτά. Ευχαριστώ.